Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί γονείς, το «Από Θεού άρχεστε» είναι μια γνήσια και αυθεντική ελληνική έκφραση. Δεν θα μπορούσε συνεπώς τούτη η εκδήλωση παρά να αρχίσει από Θεού. Εξάλλου, η γιορτή της 25ης Μαρτίου δεν είναι μόνο εθνική, αλλά και θρησκευτική. Γιορτάζεται και ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου, η θαυμαστή είδηση που έλαβε η ταπεινή κόρη της Ναζαρέτ ότι θα φέρει στον κόσμο τον Θεάνθρωπο, τον Ιησού, το Υιό του Θεού. Θα αρχίσουμε λοιπόν τη γιορτή μας με το απολυτίκιο του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου και ένα σχετικό ποίημα που θα απαγγείλει η μαθήτρια Κορίνα Βέμπερ. Ευχαριστούμε για την ησυχία που θα κάνετε. Ευαγγελισμός ελληνισμός, με μιας ανοίγει ο ουρανός, τα σύννεφα μεριάζουν, οι κόσμοι εμείνανε βουδοί, παράλυτοι κοιτάζουν. Μια φλόγα στράφει, ακούγονται ψαλμοί και μελωδία, πετάει ένα άστρο, σταματάει εμπρός στη Μαρία. Χαίρε της λέει η Πάρθενε, ευλογημένη χαίρε, ο Κύριος μου είναι μεσέ, χαίρε Μαρία, χαίρε. Επέρασαν χρόνοι πολλοί, μια μέρα σαν εκείνη, αστράφτει πάλι ο ουρανός. Στην έρμη της την κλείνει, δυσβονημένη, ολάρφανη, χλωμή και απελπισμένη, μια κόρη πάντα κοίταται, στενά ζελισσωμένη. Τα σίδερα είναι ατάραχα, σκοτάδι όλα γυρά της. Η καταφρόνια, η δυστυχιά, σέπουν τα κόκαλά της. Ξάφνου τρέμει με μια στη φυλακή και διάπλατη θηρίδα. Φέγγει και αφήνει και περνά ένα άστρο, μια ναυτίδα. Ο άγγελος εστάθηκε, τυπλώνει τα φτερά του. Ξύπνα, ταράξου, μη φοβού, χαίρε Παρθένε, χαίρε. Ο Κύριος μου είναι μεσέ, Ελλάς ανάστα χαίρε. Οι τείχοι ευθύς σωριάζονται, οι μαύροι πεθαμένοι νιώθουν τα πόδια φτερωτά. Στη μέση της δεμένη χτυπάει η Σπάρτα η φοβερή. Το κάθε πάτημά της ανοίγει μνήμα χόρταγο, ρωτά για τα παιδιά της. Κανείς δεν αποκρίνεται, βγαίνει, πετά στα όρη. Λιώνουν τα χιόνια όθε διαβεί, όθε περάσει η κόρη. Ξυπνάτε εσείς που κοίτεστε, ξυπνάτε όσοι κοιμάστε. Το θάνατο όσοι αγεύχτητε, τώρα ζωή χορτάστε. Μια πύρινη στιγμή στην ιστορία του λαού μας είναι το 21. Η ιστορική στιγμή που έρχεται να γκρεμίσει ένα στοιχειωμένο έσχος αιώνων. Τακτικό στρατό δεν είχαν οι Έλληνες, μόνο τους απόϊχους των μηνυμάτων του διαφωτισμού από τη Δυτική Ευρώπη και το μήνυμα της Γαλλικής Επανάστασης. Και αντρίευαν και έπιζαν. Η ρωμιοσύνη με την Γλές. Γράφει ο σύγχρονος αλληλοδιαφρενητικός ποιητής μας Γιάννης Ρίτσος. Απαγγέλει η μαθήτρια Παναγιώτα Καρακολίδου. Τη ρωμιοσύνη με την Γλές, εκεί που πάει να σκύψει, με το στογιά στο κόκαλο και το λουρί στο σβέρκο, να την, πετιέται από εξ αρχής, και ανδριεύει και θεριεύει, και καμακώνει το θεριό με το καμάκι του ήλιου. Ζήτω η Ελλάδα! Θέλουν να μπροντοφωνάξουν τα παιδιά του δεύτερου τμήματος στο σχολείο μας. Ακούστε τα! Η πατρίδα μας παιδιά σήμερα ξανά γιορτάζει τη μεγάλη λευτεριά. Η
γλυκιά μας η πατρίδα τέτοια μέρα μια φορά, κυρεάσματα στο χέρι και περέφανο χαρά. Τέτοια μέρα τη σημαία την απλώσαμε στο φως και με μια ψυχή γενναία είπαμε έξω ο εχθρός. Πατρίδα μου γλυκιά μου, τιμημένη μου εσύ, που έχει ζάλον κοκκισούλη και της Κρήτης στο νησί. Η ψυχή μου δυναμώνει, Έλληνας είμαι κι εγώ, μόλι μου την περηφάνεια σήμερα σου τραγουδώ. Ελλάδα μου περήφανη, πατρίδα δοξασμένη, μόνο του κόσμου τα καλά, εσύ είσαι στολισμένη. Λάμπου νικάνε τα βουνά, λάμπιες να στολιστεί η γη μας, γιατί σε πάλι λευτεριά και χαίρεται η ψυχή μας. Δόξα γεμίσαμε την γη, τότε στα παλικάρια και τώρα τη χαιρόμαστε σαν άξια βραστάρια. Ας θυμηθούμε σήμερα τη μέρα τη μεγάλη του χρόνου, το πιο χαρούμενη γιορτή θα γίνει πάλι. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Αυτό το μήνυμα μας στέλνει η ένδοξη και ηρωική επανάσταση το 1821, που ακτινοβολεί το φως της λευτεριάς σε όλο τον κόσμο και μαθαίνει τους λαούς πώς να αγωνίζονται και να πεθαίνουν για τη λευτεριά της πατρίδας τους, για την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, για την κοινωνική δικαιοσύνη. Με το ποίημα «Τα Ελληνάκια», τα παιδιά του 4β τμήματος θα ιστορίσουν σε λίγες στροφές το 21. Είμαστε εμείς μικρά παιδιά, είμαστε τα Ελληνάκια και θα σας ιστορίσουμε για χρόνια παγασμένα. Τι γίνηκε στη χώρα μας τότε στο καθένα. Σαν τη γιορτή τη σημερινή, στον κόσμο δεν είναι άλλη. Είναι η γιορτή του έθνους μας από όλες πιο μεγάλη. Σήμερα η πατρίδα μας χαίρεται να πάει άκρη. Χτυπάει σε αυτή την καρδιά, στα βλέφαρα το δάκρυ. Σκλαβωμένη μας γενιά, σε χρόνια περασμένα, για ελευθεριά πολέμησε, τότε στο 21. Ψηλά σε ράχες πάλεψε, με πόθο και με ελπίδα, ζητώντας την ελευθεριά για τη ηλική πατρίδα. Εκείνοι που τη ελευθεριά μας χάρισαν, τι να είναι αυτοί που στέκονται εκεί και μας κοιτάνε. Κολοκοτρώνης αρχηγός που το βοριά διατάζει, Καραϊσκάκης στρατηγός, τη Ρούμελη προστάζει. Διάκος, Κανάρης, Οδυσσέας, Μιαούλης, Σαβελέη, Σαχτούρης, Μάρκος Πότσαρης, Κάρικα Μπετανέη. Κι αν είμαστε μικρά παιδιά, είμαστε τα Ελληνάκια και θα σας στεφανώσουμε με δάφνη στεφανάκια. Διάκο μου τα Ελληνάκια σου τι πρέπει να σου δώσουν, ευχές μονάχα μέτρες και να στεφανώσουν. Μας φέρνει τον αντίλαλο της δόξας του καπάνα και η φωνή σου εκκολλείται από τον αλαμάνα. Εκεί καθένας που περνά στην δοξασμένη άκρη πρέπει σκεφτός να πρόσκυλα για προμοσύνη δάκρυ. Και εσύ κολοκοτρώνη μου, σαν τι ζητάει η ψυχή σου, θέλεις να ακούς μουσικές να πέσουν προς τιμή σου ή φτάνω τόσα τρόπια γραμμένα στο σπαθί σου. Σε σένα θα προσφέρουμε μονάχα 2 λουλούδια και θα σου τραγουδήσουμε τα πιο όμορφα τραγούδια. Σε σένα Οδυσσέα μου, το ξέρουμε, δεν φτάνει. Αυτό που σου προσφέρουμε είναι το δάφνινο στεφάνι. Έχεις για δόξα σου εσύ και είναι από όλες πιο λαμπρή, το πρίσινο το χάνει. Και εσένα είτε της Ρούμελης στο καροπέτασμα σου που φόβο δεν εγνώρισαν ποτέ τους θέματα σου. Σε χαιρετάνε τα άργαφα, Ρωμανικιά Ελευσίνα, Ράχουα του Δίστομο, Πειριάς και Αθήνα. Μας δώσανε παγακαγιά, μας είπανε πως φτάνει, εσένα να χαρίσουμε, ετούτο το στεφάνι. Φτάνει για σένα αυτό, ανάβαν το κλαδάκι, γιατί έχεις όνομα ιερό, σε λένε Καραϊσκάκη. Ας είμαστε μικρά παιδιά, η αγάπη μας μεγάλη, που αν την χωρέσουμε από τη μια, μεσαίρνει από την άλλη. Κύματα, σύρετε ζερβά και εσείς τα σύννεφα δεξιά. Στη χώρα πέρας πέρα θα κυματίζει πάντοτε μια γαλανή σημαία.
στα βουνά, διψώνας και ελευθεριά όπως λέγεται το τραγούδι. Μάνα, σου λέω δεν μπορώ τους Τούρκους να δουλεύω. Δεν μπορώ, μην δύναμε. Εμάλισε η καρδιά μου. Θα πάρω το τουφέκι μου να πάω να γίνω κλέφτης. Ένα βήμα με τίτλο «Εσείς μωρέ κλεφτόπουλα» θα επαγγείλει ο μαθητής Κώστας Πληγάς. Εσείς μωρέ κλεφτόπουλα, εσείς μωρέ κλεφτόπουλα, για πιάστε το τραγούδι, να ταριαστούνε τα βουνά, να σκούξουνε τα φίνια. Και ένας εντός τετράπηχος να πλώσει τις στερούγες, να ζυγιαστεί κατάκαμπα το τάλα μεσημέρι. Να σ' αλλαγήξει το στοιχείο, νυχτό ημέρα που γρούζει, να ξαστερώσει ο ουρανός και να φανεί ο ήλιος. Για πιάστε το τραγούδι σας τα ελεύθερα λιμέρια, με τα παιχνίδια της λαμπρής, με τα λερά σκουτιά σας. Και σύρτε το τρικούβερτο, οι πληγές για τον γύρο. Ροντάτε, σκούχτε το μωρέ, στο πλάτανο στη βρύση, στις ρεματιές και στην πλαγιά και στο άγριο το μεντάνι. Αράδα ράδα τα σφαχτά, η τσότρα χέρι-χέρι. Του Μήτρου δώστε το σπαθί, του Γιάννου το μπιφτέκι. Να σας γρικούν οι μπέιδες, να τρέμουν οι αγάδες. Και λιαπουριά να σκιάζετε στη φοβερή ιστοριά σας. Μαριά της Λευτεριάς, ονομάζει τους κλέφτες ο Μακρυγιάννης. Ο λαός τους αγαπούσε, τους καμάρωνε, τους υποστήριζε, τους τραγουδούσε. Ήταν οι προστάτες του. Οι κλέφτες είμαστε ελεύθεροι, λέει στη διήγησή του ο Κολοκοτρώνης. Αλλά τι ζωή, τι άνθρωποι! Βασανισμένοι, αΐσκιωτοι, άγριοι στις σπηλιές, στα βουνά, στα χιόνια, σαν τα θηρία. Μ' αυτά ζούσαμε. Το τραγούδι που θα ακούσετε το λέει ξεκάθαρα. Κλέφτικη ζωή. περίοδο της δουλείας όλα τάσκαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά. Οι νεαροί βλαστοί αρπάζονται μέσα από την αγκαλιά της μάνας τους για να γίνουν γενίτσαροι. Πονάει η Ελληνίδα μάνα, πονά μαζί της και η Ελλάδα. Όμως μια φωνή μέσα από το κρυφό σχολείο αντυχεί. Μη σκιάζεστε στο σκότι, η λευτεριά σαν της αυγής στο φεγγοβόλο αστέρι, της νύχτας το ξημέρωμα θα φέρει. Το κρυφό σχολείο θα απαγγείλει η μαθήτρια Χριστίνα Χάμαρχε και η Καλταλαντοπούλου Όλγα. Το κρυφό σχολείο, απ' έξω μαυροφόρα τρυπησιά, πικρή σκλαβιά χειροπιαστό σκοτάδι και μέσα στη θολόκλειστη εκκλησιά
στην εκκλησιά που παίρνει κάθε βράδυ την όψη του σχολείου, το φοβισμένο φως του καντιλιού. Τρεμάμενο, τα ονείρα τα αναδεύει και γύρω τα σκλαβόπουλα μαζεύει. Εκεί, καταδιωγμένη κατοική, του σκλάβου, η αλυσόδετη πατρίδα. Βραχνά ο παπάς, ο δάσκαλος εκεί, θεριεύει την αποσταμένη ελπίδα με λόγια μαγικά. Εκεί η ψυχή, πικρότερο αγρικά, τον πόλο της σκλαβιάς της. Εκεί βλέπει τι έχασε, τι έχει, τι πρέπει. Και απ' την εικόνα του Χριστού ψηλά, ένας ψωμός ακούγεται βαθύς, σε μελωδίες ενός κόσμου άλλου, και να τριχιάζει ακούοντας καθής προφητικά τα λόγια του δασκάλου, με μια φωνή βαριά. Μη πιάνεστε στα σκότη, η ελευθεριά σαν της αυγής στο φεγγοβόλο αστέρι, της νύχτας το ξημέρωμα θα φέρει. Και η φωνή του τραγουδιστή της Λευτεριάς, Ρίγα Φεραίου, καλεί τους Έλληνες στο μεγάλο αγώνα. Τραγούδι, ο Θούριος στο Ρίγα. Προετοίμασε ιδεολογικά το λαό του για τη Μεγάλη Επανάσταση, αλλά και τα δημοτικά τραγούδια. Καλμένα μέσα από την καρδιά του ανώνυμου Έλληνα, μίλαγαν με τρόπο μανιαδικό στην καρδιά του λαού. Συντρόφιζαν το ραγιά στον πόνο του, στη χαρά του, στους αγώνες του. Τα δημοτικά τραγούδια σπήρανε το σπόρο της Λευτεριάς που θα κρατήσει το 21. Τον άξιο κλέφτη τον παρομοιάζουν με αητό. Ένας αητός. Ποίημα απαγγέλουν οι μαθήτριες Τοσίου Ορτυχία και Πουνάξου Μαρία. Ένας αητός περήφανος και ένας αητός λεβένης, από την περηφάνεια του και από την ευεργιά του δεν πάει τα κατώμερα να καλοστοχημάσει. Μον μένει επάνω στα βουνά, ψηλά στα κορφοβούνα, και έριξε χιόνια στα βουνά, και κρούσταλα στους κάμπους. Εμάργωσαν τα νύχια του και πέσαν τα φτερά του. Κι Αρνάντιο βγήκε και έκατσε σε ένα ψηλό λιθάρι, και με τον ήλιο μάλωνε και με τον ήλιο λέει: «Ήλιε, και δεν πάρεις και εδώ σε τούτη την αποσκιούρα, να λιώσουνε τα κρίσταλα, να λιώσουνε τα χιόνια, να γίνει μια άνοιξη καλή, να γίνει καλοκαίρι, να ζεσταθούν τα νύχια μου, να γιάνουν τα φτερά μου, να έρθουνε τα άλλα τα πουλιά και τα άλλα μου τα αδέρφια». Για παιδιά από το βραχώρι, ένα ακόμη τραγούδι για τα παιδιά που πήραν τα βουνά για τιμή και ελευθεριά. Δυο παιδιά από το βραχώρι πήρανε βουνά και όρη για τιμή, για ελευθεριά. Όμως του εχθρού οι σφαίρες τους σταμάτησαν τις μέρες και δεν θα γυρίσουν πια. Τον αγέλο στο κοιμάται και τη ελευθερία θυμάται, τα λοξά γρυπνό στο πλάι.
Λευτεριάς, ψηλά και απόκρινα μέρη της πατρίδας μας, που ο κατακτητής είτε δεν μπόρεσε είτε δεν θέλησε να κατακτήσει, αφού τίποτα δεν του πρόσφεραν. Εξέχουσα θέση τα Σφακιά στην Κρήτη, η Μάνη στο Μοριά και το Σούλι στην Ήπειρο. Ως 1000 φαμίλιες ήταν όλοι οι Σουλιώτες μαζί, φωλιασμένοι σ' άγρια κατσάβραχα και γκρεμούς, ως 2000 τα τουφέκια τους. Όμως ζήγιαζαν βαριά και πολεμούσαν από παιδιά ως γερόντοι. Τέχνες δεν ήξεραν, δουλειές άλλες δεν έκαναν. Με το τουφέκι στο χέρι, με το σπαθί στο πλευρό, με το μαχαίρι στη ζώνη. Αυτή ήταν η ζωή τους. Χρειάστηκε να δώσουν ηρωικούς αγώνες με το σκληρό και πανούργο Αλή Πασά στα Γιάννενα για να κρατηθούν ελεύθεροι. Στο τέλος όμως δεν τα κατάφεραν. Συμπληρώνονται φέτος 200 χρόνια από την τελευταία πράξη αυτού του αγώνα, το ξακουστό και ηρωικό ζάλογο. Εκεί οι Σουλιώτισσες έδωσαν ένα τρανό βήμα θάρρους και αποφασιστικότητας, στέλνοντας το μήνυμα σε όλη την Ελλάδα πως η Λευτεριά δεν καταρχιέται με σκυμμένο το κεφάλι. Οι σπόροι Λευτεριάς που έσπηραν οι Σουλιώτισσες με το ηρωικό τους τέλος έδωσαν τους καρπούς τους σε λίγα χρόνια το 1821. Για την κορυφαία αυτή ηρωική πράξη πάνω στο ξακουσμένο ζάλογο θα μας μιλήσουν οι μαθητές του σχολείου μας πάνω στη σκηνή στο δεύτερο μέρος της γιορτής μας. Για την ώρα ένα ποίημα για την ηρωική Σουλιώτισσα Δέσπα Τζαβέλινα. Απογγέλουν οι μαθήτριες Αλεξία και Γιάννα Μοκριώτη. Δέσπο Τζαβέλινα, κορίτσια απ' τα Γιάννενα, νυφάδες απ' το Σούλι. Τα μαύρα να φορέσετε, να μαύρο χωρηθείτε. Το Σούλι μας προδόθηκε και θα το χαρατζώσω. Τσαβέλινα σαν τ' άκουσε, βαριά της κακοφάνη. Θα βρει στο χέρι άρπαξε, κόρες φιλίτες κράζει. Σκλάβες του κορνίζησουνε, παιδιά μαζί μου ελάτε. Αγώς βαρύς ακούγεται, πολλά του φέκια πέφτουν. Μην να σε γαμορίχνονται, μην να σε χαροκόπτουν. Ούτε σε γαμορίχνονται, ούτε σε χαροκόπτουν. Η Δέσπο κάνει πόλεμο με νύχτες και μαγκόνια. Αλβανιτσιά της πλάκωσες που δημουλά τον πύργο. Το Σούλι καν προσγύρισε, καν τούρκεψε η πιάτα. Η Πρόπεντες λιάπηδες δεν έκαμε, δεν κάνει. Και τα φουσέκια ανάψανε, και όλες φωτιά γεννήταν. Όταν ο πόθος της Λευτεριάς ορίμασε, ήρθε η φιλική εταιρεία να ενώσει όλους τους Έλληνες για το κοινό σκοπό. Οι γνωστοί έμποροι της Οδυσσού, Νικόλαος Κουφάς, Αθανάσιος Τσακάλο και Εμμανουήλ Ξάνθος, περιέτρεχαν μυστικά την Ελλάδα διευρύνοντας την εταιρεία με όλο και περισσότερα μέλη, δίνοντας όρκο μπροστά στο Ιερό Ευαγγέλιο και περιμένοντας το σύνθημα του ξεσηκωμού. Ακολουθεί ο όρκος των φιλικών από τους μαθητές. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού, ενώπιον του αληθινού Θεού, Οικειοθελώς, ότι θέλω είμαι επί της ζωής μου, ότι θέλω είμαι επί της ζωής μου, πιστός στην εταιρεία κατά πάντα, πιστός στην εταιρεία κατά πάντα, να μην φανερώσω το παραμικρόν, να μην φανερώσω το παραμικρόν, από τα σημεία και τους λόγους της, από τα σημεία και τους λόγους της, μήτε να σταθώ κατ' ουδένα λόγων, μήτε να σταθώ κατ' ουδένα λόγων, η αφορμή, του να καταλάβωση για άλλη ποτέ, του να καταλάβωση άλλη ποτέ, ότι γνωρίζω τι περί τούτων, ότι γνωρίζω τι περί τούτων, μήτε εις συγγενείς μου, μήτε εις συγγενείς μου, μήτε εις πνευματικών ή φίλων μου, μήτε εις πνευματικών ή φίλων μου. Το σύνθημα δεν άργησε. Η επαναστατική φλόγα που άνοιξε αρχικά έξω από την Ελλάδα, στη Μολδοβία, έγινε πυρκαγιά και έφτασε στα Μοριά. Στην Άγια Ελλάδα, ο επίσκοπος Παλαιών Πατρός Γερμανός, με το σύνθημα «Ελευθεριά ή θάνατος», ύψωσε και ευλόγησε το λάβορο της Επανάστασης. Ποίημα 25 Μαρτίου 1821. Απαγγέλει η μαθήτρια Ελίζα Κόψη. Ρωτά, κυκλάσει σήμερα χαρούμενοι ξυπνά. Φουσκώνουνε τα πέλαγα, ψηλώνουν τα βουνά. Παντού τραγούδια και χαρές, σε πόλη, σε χωριά. 25 του Μαρτιού γιορτάζει η Λευτεριά. Ξυπνούνε τα καλάβρητα, το χάνι της γραβιάς.
τα καριοφύλια ανοίγουνε τον τάφο της κλαδιάς. Κρήτη, Μοριάς, Κερούμενη, Κεσούλη και Ψαρά, γιορτάστε την τηλεβεντιά ακόμα μια φορά. Στην Αλαμάνα σήμερα ο διάκος πάλι ορθός και ξαναστήθη απ' την αρχή στο ζάλογο χορός. Στα δερβενάκια γίγαντας ο γέρος του Μοριάς, χαρείτε το, φωνάξτε το, ζήτω ελευθεριά. Το άγγελμα του ξεσηκωμού των σκλάβων διατρέχει τις στεριές και τις θάλασσες. Ο κατακτητής χτυπά αλίπητα για να σβήσει την επαναστατική πυρκαγιά. Πρώτο το θύμα, ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος. Μάταια όμως οι αγωνιστές του 21, πυρωμένοι από τη μαρτυρική θυσία του Πατριάρχη, αγωνίζονται πιο σκληρά, πιο πεισματικά και η Εκκλησία πρώτη στον αγώνα. Ένα εκλεκτός της παιδί, ο Αθανάσιος Διάκος, μάχεται με τα λίγα παλικάρια του στην Αλαμάνα. Οι θερμοπύλες του αρχαίου επαναλαμβάνονται. Τέλος οχμαλωτίζεται πληγωμένος και πεθαίνει με μαρτυρικό θάνατο μετά την άρνησή του να αλλαξοπιστήσει. Στον ήρωα της Αλαμάνας απαγγέλουν οι μαθήτριες Αλεξάνδρα Παλιούδη και Ηλιάνα και Μεκενίδου. Στον ήρωα της Αλαμάνας, απ' τα βαρδούσια τα ψηλά, την ξακουσμένη πιώνα, πήρε καρδιά και δύναμη και όρμησε στον αγώνα. Για να τιμήσει ο διάκος μας το ράσο που φορούσε και να σκορπίσει η ελευθεριά στον τόπο που αγαπούσε. Κάπου 300 ατρόμητοι ήταν η συντροφιά του. Πέραν τα λαφιά σπαθιά και τα βαριά του φέκια, στην Αλαμάνα φτάνουνε και πιάνουν τα ταμπούρια. Καρδιά, παιδιά μου φώναξε, παιδιά μην φοβηθείτε, σταθείτε αντριά σαν Έλληνες και σαν Γρεκοί σταθείτε. Ξυλίδιο χούλεν έπιασε και ένα κομμάτι αντάρα. Τα 3 γουρούσεν έκαναν, τα 3 ράδα. Έγινε ο διάκος στη φωτιά με 18 λεβένες. 3 ώρες επολέμε με 18.000. Βουλώσαν τα κουμπούλια του και να'ρθαν τα τουφέκια και το σπαθί ρεγίστηκε και κρύφτηκε τα αστέρια. Και ζωντανό τον έπιασαν και στον πασά τον πάνε και ο Μέ Βιώνης μυστικά στον δρόμο τον ερώταν. Διάκο μου, θέλει ο δικός μας να γυρίσει, την πίστη σου να αλλάξεις, να προσκυνήσεις το τζαμί, την εκκλησιά να αφήσεις. Πάτε κι εσείς και η πίστη σας, μουρτάτες, να χαθείτε. Εγώ γρεκός γεννήθηκα, γρεκός δεν αποθάνω. Ρόλο σημαντικό θα παίξουν τα ελληνικά καράβια στον καταθάλασσα αγώνα του έθνους. Τα απλά και ειρηνικά εμπορικά πλοία μεταβλήθηκαν σε ένα δυνατό πολεμικό στόλο και οι ήσυχοι νησιώτες αναδείχθηκαν οι θαλασσινοί ήρωες. 12 Ευζωνάκια. Ένα τραγούδι αφιερωμένο στα παλικάρια που πάνε να υπερασπιστούν ένα από τα πολλά νησιά της πατρίδας μας. Στον πόλεμο να πάνε Παναγιά
αγώνα είναι και η καταστροφή της Χίου. Στιγμές αγωνίας και φρίκης, βαρβαρότητας και μίσους ευτυλίχθηκαν στη σφαγή τόσων αθώων γυναικόπαιδων. Συγκλονιστικό είναι το ποίημα «Το Ελληνόπουλο» που έγραψε ο Βίκτορ Ουγκό εμπνευσμένος από το αποτρόπαιο έγκλημα της Χίου. Απαγγέλει η μαθήτρια Μαρία Παναγιωτοπούλου. Το Ελληνόπουλο. Οχτροί διαβήκαν. Χαλασμός. Θάνατος πέρα ως πέρα. Ηχείο, το λόμορφο νησί, μαύρη απομένη, ξέρα. Ερμιά παντού. Μα κοίταξε, εκεί πάνω, εκεί στο βράχο, στου κάστου τα χαλάσματα, κάποιο παιδί μονάχο. Κάθεται, σκύβει θλιβερά το κεφαλάκι. Φτωχό παιδί, που κάθεσαι ξυπόλυτος στις ράχες, για να μην κλαις λυπητερά, τι θέλεις τα χανάκης. Για να τα δω τα θαλασσιά, ματάκια σου να στράξουνε, να ξαστερώσουν πάλι και να σηκώσεις χαροπά σαν πρώτα το κεφάλι, με τα μαλάκια τα χρυσά. Τι θέλεις άτυχο παιδί, τι θέλεις να σου δώσω, σαν τι μπορούσε τάχα να σου διώξει το μαράζι. Τι θες από όλα τα αγαθά, πες, διαβάτη, βόλια, μπαρούτι θέλω, να. Αυτή όμως η θρησκευτική πράξη πήρασε ακόμα πιο πολύ την οργή των Ελλήνων. Το πρωτοφανές κατόρθωμα του απλοϊκού ταπεινού διάρχου Κωνσταντίνου Κανάρη που πέτυχε να κάψει την πολιτική ναυαρχίδα στα στενά της Χίου και η καταστροφή της στρατιάς του Δράμαλη από το γέρο του Μοριά Θεόδωρο Κολοκοτρώνη στα Δαρβενάκια έδωσε νέα φτερά στο επανασπασμένο έθνος. Ένα ακόμη βήμα για τη γιορτή της πατρίδας, απαγγέλουν οι μαθητές του τρίτου τμήματος του σχολείου μας. Πατρίδα μου, Ελλάδα μου, σήμερα στη γιορτή σου, ο ουρανός χαμογελά και χαίρεται μαζί σου. Η άνοιξη ήρθε στη γη για να την ασχολήσει, να τη γεμίσει με ομορφιές που θα πανηγυρίσει. Κάθε κλαδάκι, κάθε αυτό στέει και μια γοδία. Στη μία μας τη δόξα σου λιβάνει η θυσία. Για σένα γέρι σήμερα περάστος σε σκορπίζει, όταν τη γαλανόλευκη περήφανα νομίζει. Όλα χαρούμενα λαμπρά, περήφανα και ωραία, γιορτάζουν τη λευτεριά στην Άγια την ιδέα. Και χαιρετούν Ελλάδα μου τα σάνα παιδιά σου που τόσο αγωνιστήκανε για την ελευθερία. Όλα γεμάτα κόκαλα, όλα με... Όχι. Όλα μαζί εγώ και θέλω και όλα μαζί αντίχως, ότι χωρίς τη ελευθερία σε τη γη δεν ζουν. Άλλο ένα σιδερακτικό γεγονός της ιστορίας της Επανάστασης είναι και ο θάνατος του Μάρκου Μπότσαρη στη μάχη του Κασπεδισίου τον Αύγουστο του 1823. Η Ελλάδα θρηνήσε τον ανικιοτελή και αγνό άντρα με τη σουλιώτικη ανδρεία και γενναιότητα. Ποίημα «Ο θάνατος του Μάρκου», απαγγέλει η μαθήτρια Δανάη Γαβρανίδου. Ο θάνατος του Μάρκου. Ονότισε τραγούδαγες του Μάρκου το φιγούρι. Τι λέει τραγούδια, θλιβερά και παραπονεμένα. Για σήκω πάνω Μάρκο μου, και μη βαριοκοιμάσαι. Και ο Βάλτος σε προσκύνησε. Κι όλο το ξηρομέρι. Το μεσολόγιο απόμεινε, δεν θέλει να προσκυνήσει. Στεριά στο δενοκοιτοχής, γεράσεις του πελάγου. Πέφτει δόξα σαν βροχή, στις βόβες, σαν χαλάζι. Και αυτά τα λιανοδούθηκαν σαν άμμο της θαλάσσης.
Ανδρέας Μιαούλης, ο ηγέτης του ελληνικού πολεμικού στόλου, οδήγησε τα ελληνικά καράβια σε περίλαμπρες νίκες. Μια από τις ενδοξότερες επιχειρήσεις του ήταν η ναυμαγία του Γέροντα τον Αύγουστο του 1824. Έρχεται όμως ένα φοβερό γεγονός για να πληγώσει τις ελληνικές καρδιές και να γίνει μυρολόι που θα ακουστεί από άκρου εις άκρου στην ταλέπορη πατρίδα. Στον Ψαρών την ολόμαυρη ράχη, περπατώντας η δόξα μονάχη, μελετά τα λαμπρά παλικάρια. Ψάλλει ο εθνικός μας ποιητής για να ψιθυρίσει όλη η Ελλάδα το τραγικό γεγονός της καταστροφής των Ψαρών. Τραγούδι στον Ψαρών. Άνοιξε 1825. Οι επιτυχίες και αποτυχίες της Επανάστασης διαδέχονται η μια την άλλη. Στην Πελοπόννησο, ύστερα από έκκληση του Σουλτάνου για βοήθεια εναντίον των επαναστατημένων Ελλήνων, εμφανίζεται ο Αιγύπτιος Ιμπραήμ Πασάς με ασκέρια μέτρητο. Καταλαμβάνει τα φρούδια της Μεθόνης και της Κορώνης. Η κατάσταση είναι απελπιστική. Παρ' όλα αυτά, ο τολμηρός και φιλότιμος Παπαφλέσσας αποφασίζει να κινηθεί εναντίον του. Μπροστά στα μιλούνια του Ιμπραήμ όμως, αναγκάστηκε να υποχωρήσει στο ιστορικό Μανιάκι και εκεί με 300 άντρες να βρει ηρωικό θάνατο. Μετά τη μάχη ο Ιμπραήμ διατάσσει να τον στήσουν όρθιο στον κορμό ενός δέντρου. Και αφού τον θαύμασε, είπε προς τους αξιωματικούς του «Αληθινά, ήταν γενναίος άντρας». Ύστερα πλησίασε και φίλησε το γενναίο ήρωα. Ποίημα Παπαφλέσσας. Απαγγέλει ο μαθητής Λεωνίδας Κάλε. Φλέσσα η μάνα κάθεται, στον πόλι ανιστηράχει. Το κοντοβούνι αρνάδεται και τα πουλιά ρωτάει. Πουλάκια μαϊδονάκια μου, μπουρσισε στον αέρα. Μην είδατε το στρατηγό, το Φλέσσα στη Μαδρίτη. Στα κοντοβούνια πέρασε και στα σου λεμοχώρια. Και παλικάρια μάζουνε, ολό κοντοβουνίσιους. Τα μάζοξε, τα σύναρξε, τα μάμου 3.000. Καθούνε και ταρμίνευε, στα μάνα, στα πατέρας. Εμπρός μωρέ παιδιά, στο Νιόκαστρο να πάμε. Να κάνουμε ένα πόλεμο με τους τρεβαρεπάδες. Και δεν σας στο μάλαμα, Φλέσσα να μην με πούνε. Και ραπιά τους έζωνε, 200.000. Άιντε παιδιά να πιάσουμε το έρημο Μανιάκι. Και φτιάξαμε τον πόλεμο, απ' την αδειό στο βράδυ. Έβγα Φλέσσα προσκύνησε, μούλου σου το ασκέρι. Δεν σε φοβάμαι μπρέμ Πασά, στο νου μου δεν σε πάνω. Και με μήτα τιμούρχονται οι κολοκοτρονέοι. Και τα σπασιά τραβήξανε και κάμα το γιουρούσι. Και πανταριά του ρίξανε, πικρή, τορνακωμένη. Το Φλέσσα τον εσκότωσα μαζί με το κεφάλα. Όσοι είστε φίλοι κλάψετε, όσοι είστε πριν χαρείτε. Μεσολόγγι, η κριτική πόλη που τόσο πολλά πρόσφερε στον αγώνα του έθνους, ήταν το κέντρο της Επανάστασης της Δυτικής Ελλάδας. 1000 τραγούδια γράφτηκαν για να τραγουδήσουν τη γαληνεμένη θάλασσα του Μεσολογγιού, όπως τα ήσυχα νερά της τα παλικάρια έγραψαν τις πιο αθάνατες ηρωικές σελίδες της Μεγάλης Ανάστασης του γένους. Τέτοια πυρκαγιά ελευθεριάς και επαναστατικότητας δεν μπορούσαν οι προαιώνιοι δυνάστες να αφήσουν αναμένη. Έπρεπε να τη σβήσουν. Έτσι, ο Μεγκριώνης και Κιουταχής επιχειρούν 2 φοβερές πολιορκίες με σκοπό να λυγίσουν τα αγέροχα κορμιά των Μεσολογγιτών. Οι γενναίοι υπερασπιστές μάχονται με νύχια και με δόλια και αποκρούν κάθε λυσαλέα επίθεση του εχθρού. Καλοκαίρι 1825, η Επανάσταση χαροπαλεύει. Το Μεσολόγγι, αποκλεισμένο από στεριά και θάλασσα, δίνει μόνο και εγωλύτητο στη στενή μάχη της αξιοπρέπειας. Μπάστα χαμένα Μεσολόγγι, είναι η φωνή όλου του έθνους. Τα βλέμματα ολόκληρου του γένους είναι στραμμένα προς την ηρωική πόλη. Οι γενναίοι αποκρούν όλες τις εφόδους και καθυλώνουν τα εχθρικά στρατεύματα για έναν ολόκληρο χρόνο.
Αλλά ο μεγαλύτερος εχθρός των πολιορκημένων, η πείνα, λυγίζει το φρόνημα των γενναίων αγωνιστών. Οι κάτοικοι είχαν γίνει κινούμενοι σκελετοί. Η πείνα θερίζει περισσότερους από ότι ο αληθινός εχθρός. Ακόμα και τα πετούμενα, τα πουλιά, δύσκολα μπορούσαν να επιβιώσουν σε έναν έρημο τόπο. Ο εθνικός μας ποιητής, εμπνευσμένος από την τραγική κατάσταση της πόλης, γράφει από την απέναντι Ζάκυνθο. Άκρατη τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει. Λάλη πουλί, παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Στα μάτια πείνα εμαύρισε, στα μάτια εμάνα πνέει. Στέγιος σου λιώτης ο καλός, παράμερα και κλαίει. Έργο του φεύγει σκοτεινό, της έχω στο χέρι, όπου συμβούλιες βαρύ, κι ο γαρινός το ξέρει. Όπου συμβούλιες βαρύ, κι ο γαρινός το ξέρει. Τη νύχτα της 10ης προς τον 10 Απριλίου 1826 γίνεται η Μεγάλη Έξοδος. Μέσα στην πόλη ο γέροντας πρόκλητος Χρήστος Καψάρης, αφού συγκέντρωσε τους ασθενείς και ανήμωρους στη μεγάλη πυρητοδαποθήκη, έβαλε φωτιά στα βορυτοβάραδα και όλοι χάθηκαν κάτω από τα ερήπια μαζί με δεκάδες εχθρούς. Η λάμψη σηκώθηκε μεγάλη. Στη Ζάκυνθο λένε την είδαμε. Όχι, την είδε ολάκερη η ανθρωπότητα και ταράχτηκε, και το Μεσολόγγι καταπατήθηκε. Δεν έπεσε όμως. Το πήραν μαζί τους εκείνοι που γλίτωσαν και πιάσανε τα κορφοβούνια. Έγινε αθάνατο μαζί με το λαό του. Ποίημα το ταυλί του Καψάρη. Απαγγέλουν οι μαθήτριες Θεοδόρα Φαρμάκη και Ευγενία Κράχτη. Το ταυλί του Καψάρη, γέροντες με τους νους να πάνε την υποδούσαν, το Μεσολόγγι απόμειναν. Ως τώρα τα φοβούσαν την έξοδο από τα δίχια και έκαναν στο σταθμό τους. Ύστερα, σαν εχθρικά τεράστια τα σχέδια, ήταν σαν κύμα να χυμούν στις φλουδιές τους, στα τείχια και σαν αγρίμια να πηδούν, να κρέμουν από τα νύχια. Τρέχουν κατά τη θάλασσα και σου πελάω την άκρη, μέσα στο πύργο που είχαν παγού τους ορκευμένοι. Μιλούν μιας και στενοχωρώνει αγριωμένοι. Κατεπισμένο του χωρού είναι ο Καψάρης τρόπος. Τα άσαχα που το γέννησαν ομοιάζει το κοσμί του και στην κορφή της πύργου μασιάζει το κεφαλί του. Κρατάει στο χέρι του δαγλί, με φλόγα. Κάθε κρότος που έξω από τον πύργο ακούγεται, το χέρι εκεί ενωθαίνει. Μες στις μπαρούτες το σωρό και το χορό του σέρνει. Όξω από τον πύργο αλαλαγμός ήρθε ο οχθρός Πλατώνης. Μες στις μπαρούτες το σωρό, το χέρι εκεί ο Σιμώνης. Το χέρι εκεί με το δαγλί, το χέρι του Καψάλη. Με μια αστράφτε και βροντά σαν από μέση ζάλη. Τρικλίζει ο πύργος 3 φορές και μέσα στα μεσουράνια. Συνάβονται σαν συνεχό και φαίνει εκεί κουρμπάνια. Τους γέρους του Μεσολογιού και των οχθρών τα σχέδια, αυτοί οι μεγάλοι αλλαλαμποί λάβουν βουνά και σέρια. Η περίοδο της μάχης στην Αράκοβα το Νοέμβριο του 1826 ανέδειξε ένα μικρόσωμο και αστυνομικό αλλά γενναίο και δραστήριο άντρα, τον Γιώργο Καραϊσκάκη, σαν τον ικανότερο στερεοελαδίτο διοικητικό. Ό,τι ήταν για το μωριά Κολοκοτρώνης, στάθηκε για τη Ρούμιλη ο Καραϊσκάκης. Είναι ορμητικός ως την αποκριά. Υπήρξε ίσως η μεγαλύτερη στρατιωτική ιδιοφυΐα του 21. Άρρωστος αλλά ακαταπώνητος και γενναίος υψώθηκε σύμβολο λιμενιάς και εκκλησίας. Ποίημα σε Γιώργο Καραϊσκάκη. Απαγγέλιο μαθητής Ανδρέας Βέσελα. Έχετε γεια, φυσικά βουνά και κρυσταλλιένιες βρύσες, χαράματα με τις τροσιές νύχτες με το φεγγάρι. Κι εσείς μαύρα κρυπτόπουλα που τον εχθρό τρομάξατε. Αρρώστια δεν με πλάκωσα εκεί πιένω να πεθάνω. Κι αν πάρει βόλιο το κορμί, πάλι η ψυχή απομένει. Μαύρο πουλάκι θα γίνω, μαύρο χιλιδονάκι. Να έρθω το γλυκό χάραμα, να εδώ που πολεμάτε.
Μισά σχολάσει ο πόλεμος και έρχεται το χνό φιγάρι, πάλι την άρκτο να σταθώ σε ένα κυβαρισάκι. Τα λίγα κρυπτόπουλα βγουν στη γη να κλάψω. Μέσα στις νύχτες στην ερημιά, στον ύπνο που κοιμούνται, να ακούσουν οι μανάδες τους να τα μυρολογήσουν. Για είδες η πύρα του Πασά, η πάψη και τραγούδι. Είχε πηγιά ψηλά βουνά, τρεχούμενα ποτάμια. Αδέρφια να με θάψετε σε μια ψητήρα χούλα. Ακούω τα ειδόνια που έρχονται και φέρουν τον Απρίλη. Κι όταν από την Αγία Σοφιά, το Μέγα Μοναστήρι, έβγουνε μοσχολίβανα με το Χριστός Ανέστη, λευκό πουλάκι θα γίνω, στην πόλη να πετάξω. Στην Ναυμαχία του Ναυαρίνου τον Οκτώβριο του 1827, όπου οι μεγάλες ευρωπαϊκές δυνάμεις έσπασαν τη σιωπή τους και συμπαρατάχθηκαν δυναμικά στη μεγάλη επόθεση του έθνους μας, καταφέροντας χέριο πλήγμα στις δυνάμεις του Ιμπραήμ, θεωρήθηκε μεγάλο βήμα προς τον τερματισμό του αγώνα και την απελευθέρωση, όπου η Ελλάδα αναγνωρίστηκε ως αυτόνομη χώρα, έστω κάτω από την επικυριαρχία του Σουλτάνου. Σαν πρώτος κυβερνήτης του νεοσύστατου ελληνικού κράτους, εκλέχθηκε από την Εθνική Συνέλευση των Ελλήνων ο μορφωμένος και κυριαίος άλλοτε Υπουργός των Εξωτερικών της Ρωσίας Ιωάννης Καποδίστριας. Ο Καποδίστριας βρέθηκε σε δύσκολη θέση και για να διοικήσει μια κατεστραμμένη χώρα αναγκάστηκε να πάρει σκληρά και αυστηρά μέτρα. Αυτό δυσαρέστησε πολλούς και σε κάποια μέρη πήρε τη μορφή ανυπακοής και αντερσίας. Έτσι, όταν φυλάκισε τον Πετρόβεη Μαυρομιχάλη στον Ναύπλιο, ο αδερφός του Πετρόβεη και ο γιος του δολοφόνησαν τον Καποδίστρια το πρωί της 27ης Σεπτεμβρίου 1831, όταν πήγαινε στην εκκλησία. Για να τερματίσουν την αναρχία που άρχισε μετά τη δολοφονία, οι προστάτηδες δυνάμεις όρισαν για βασιλιά της Ελλάδας το δευτερότοκο γιο του φιλέγινα βασιλιά της Βαβαρίας Λουδοβίκου του Πρώτου, Όθωνα. Ο Όθωνας και η Αμαλία, αν και κατέβαλαν φιλότιμες προσπάθειες για την προκοπή της νέας τους πατρίδας, δυσκολεύτηκαν να καταλάβουν το χαρακτήρα του ελληνικού λαού και εγκατέλειψαν την Ελλάδα στις 12 Οκτωβρίου του 1862. Ανεξάρτητα όμως από όλα αυτά, η ελευθερία που τόσο αγάπησαν και έκαναν πράξη με τους αγώνες τους οι Έλληνες, απλώθηκε στο μεγαλύτερο κομμάτι της Ελλάδας και έρχεται ο ορφανήσιος εθνικός μας ποιητής να τη μιμήσει με τον περίφημο ύμνο στην ελευθερία. Ένας ύμνος που θυμίζει σε όλους μας και σε όλες τις κατοπινές κοινιές των Ελλήνων το μεγάλο καθήκον που πρέπει να έχουμε απέναντι σε όλους εκείνους που θυσιάστηκαν για τη ελευθερία της πατρίδας. Εδώ τελειώνει το χρονικό μας. Με το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος» εκφράστηκε η ασυμβίβαστη θέληση της γενιάς του 21. Το 21 που υπήρξε το μεγαλύτερο ιστορικό γεγονός του 19ου αιώνα. Πίσω από τους αγωνιστές του η κόλαση της σκλαβιάς. Μπροστά τους η πύρινη τάφρος. Δεν τους απόμεινε άλλο παρά να διαβούν και διάβηκαν. Τέλος ένα σύγχρονο τραγούδι όπου μια παρέα παλικαριών γλεντάει και τραγουδάει φέρνοντας στη μνήμη τους στιγμές του 21. 10 παλικάρια. 10 παλικάρια στήσανε χορό, σου καράρισαν το φωνάκι. Πέφτουν τα τουβάρια από το χορό και από τις πένιες του Μιχαλάκη. Κι όλη νύχτα λέγανε τραγούδια για τη ελευθερία, κι όλη νύχτα κλαίγανε ορμόνα Παναγιά. Κι όλη νύχτα λέγανε τραγούδια για τη ελευθερία, κι όλη νύχτα κλαίγανε ορμόνα Παναγιά. Και το βράδυ ήρθαν με τα μας, Μάρκος Παπακάρης με Τσιτσάνι. Στήσαν τα μπουζούκια και ο Παρταμάς με τον ταμπούρα του Μακρυγιάννη. Κι όλη νύχτα λέγανε τραγούδια για τη ελευθερία, κι όλη νύχτα κλαίγανε ορμόνα Παναγιά. Κι όλη νύχτα λέγανε τραγούδια για τη ελευθερία, κι όλη νύχτα κλαίγανε ορμόνα Παναγιά. Και έβαλα ένα μπόλι στο καριαφύλλο και ρίξαν τη νύχτα να φωτίσει. Κι είπα να φωνάσουν το Θεόφιλο, τον καημό μας για να ζωγραφίσει. Κι όλη νύχτα λέγανε τραγούδια για τη ελευθερία, κι όλη νύχτα λέγανε ορμόνα Παναγιά.
απολαμβάνονται. Τέλος οχμαλωτίζεται πληγωμένος και πεθαίνει με μαρτυρικό θάνατο μετά την άρνησή του να αλλαξοπιστήσει. Στον ήρωα της Σαλαμάνας απαγγέλουν οι μαθήτριες Αλεξάνδρα Παλιούδη και Ηλιάνα και Μεκενίδου. Στον ήρωα της Σαλαμάνας, απ' τα βαρδούσια τα ψηλά, την ξακουσμένη πιώνα, πήρε καρδιά και δύναμη και όρμησε στον αγώνα, για να τιμήσει ο διάκος μας το ράσο που φορούσε και να σκορπίσει ελευθεριά στον τόπο που αγαπούσε. Κάπου 300 ατρόμητοι ήταν η συντροφιά του. Παίρνουν τα λαχτιά σπαθιά και τα βαριά του φέκια, στην Αλαμάνα φτάνουνε και πιάνουν τα ταμπούρια. Καρδιά, παιδιά μου φώναξε, παιδιά μην φοβηθείτε, σταθείτε εντριά σαν Έλληνες και σαν Γρεκοί σταθείτε. Ξυλίδια χούρεν έπιασε και ένα κομμάτι αντάρα. Τα τρία γουρούσεν έκαναν, τα τρία ράδα. Ένιω ο διάκος στη φωτιά με 18 λεβένες. 3 ώρες επολέμε με 18.000. Βουλώσαν τα κουμπούλια του και νάψαν τα τουφέκια και το σπαθί ρεγίστηκε και κρύφτηκε τα αστέρια. Και ζωντανά τον έπιασαν και στον πασά τον πάνε και ο Μερβιώνης πιστικά στον δρόμο τον ερώταν. Διάκο μου, δεν είναι δικός μας να γεννείς, την πίστη σου να αλλάξεις, να προσκυνήσεις το τζαμί, την εκκλησιά να αφήσεις. Πάτε κι εσείς και η πίστη σας, μουρτάτες, να χαθείτε. Εγώ γρικός γεννήθηκα, γρικός δεν από πάνω. Ρόλο σημαντικό θα παίξουν τα ελληνικά καράβια στον καταθάλασσα αγώνα του έθνους. Τα απλά και ειρηνικά εμπορικά πλοία μεταδείχθηκαν σε ένα δυνατό πολεμικό στόλο και οι ήσυχοι νησιώτες αναδείχθηκαν οι θαλασσινοί ήρωες. 12 ευζωνάκια. Ένα τραγούδι αφιερωμένο στα παλικάρια που πάνε να υπερασπιστούν ένα από τα πολλά νησιά της πατρίδας μας. της ιστορίας του αγώνα είναι και η καταστροφή της Χιού. Στιγμές αγωνίας και φρίκης, βαρβαρότητας και μίσους εκτελήθηκαν στη σφαγή τόσων αθώων γυναικόπαιδων. Συγκλονιστικό είναι το ποίημα «Το Ελληνόπουλο» που έγραψε ο Βίκτορ Ογκό, εμπνευσμένος από το αποτρόπαιο έγκλημα της Χιού. Απαγγέλει η μαθήτρια Μαρία Παναγιωτοπούλου. Το Ελληνόπουλο. Οχτρίδια βγήκαν. Χαλασμός. Θάνατος πέρα ως πέρα. Ηχείο, το λόμορφο νησί, μαύρη απομένη, ξέρα. Ερμιά παντού. Μα κοίταξε, εκεί πάνω, εκεί στο βράχο, στου κάστρου τα χαλάσματα, κάποιο παιδί μονάχο. Κάθεται, σκύβει ξυβερά το κεφαλάκι.
φτωχό παιδί που κάθεσαι ξυπόλυτο στις ράχες, για να μην κλαις λυπητερά, τι θέλεις θα χανάκεις. Για να τα δω τα θαλασσιά, ματάκια σου να στράψουνε, να ξαστερώσουν πάλι και να σηκώσεις χαροπά σαν πρώτα το κεφάλι, με τα μαλάκια τα χρυσά. Τι θέλεις άτυχο παιδί, τι θέλεις να σου δώσω, σαν τι μπορούσε τάχα να σου διώξει το μαράζι. Τι θες από όλα τα αγαθά, θες, διαβάτη, βόλια, μπαρούτι θέλω, να. Αυτή όμως η θρησκευτική πράξη πήρωσε ακόμα πιο πολύ την οργή των Ελλήνων. Το πρωτοφανές κατόρθωμα του απλοϊκού ταπεινού διάρχου Κωνσταντίνου Κανάρη, που πέτυχε να κάψει την πολιτική ναυαρχίδα στα στενά της Χίου και η καταστροφή της στρατιάς στην Τράμαλη από το γέρο του Μοριά Θεόδωρο Κολοκοτρώνη στα Δερμενάκια, έδωσε νέα φτερά στο επαναστατημένο έθνος. Ένα ακόμη βήμα για τη γιορτή της πατρίδας, απαγγέλει οι μαθητές του τρίτου τμήματος του σχολείου μας. Πατρίδα μου, Ελλάδα μου, σήμερα στην γιορτή σου, ο ουρανός χαμογελάει και χαίρεται μαζί σου. Η άνοιξη ήρθε στη γη για να την ασχολήσει, να τη γεμίσει με ομορφιές που θα πανηγυρίσει. Κάθε κλαδάκι, κάθε αυτό στέει και μια γοδία. Στη μία μας τη δόξα σου λιβάνει η θυσία. Για σένα γέρι σήμερα χαρά στο σε σκορπίζει, όταν τη γαλανόλευκη περήφανα νομίζει. Όλα χαρούμενα λαμπρά, περήφανα και ωραία, γιορτάζουν τη Λευτεριά στην Άγια την Ιδέα. Και χαιρετούν Ελλάδα μου τα σαν τα παιδιά σου που τόσο αγωνιστήκανε για την ελευθερία. Όλα γεμάτα κόκαλα, όλα με... Όχι. Όλα μαζί εγώ και θέλω και όλα μαζί αντίχως, ότι χωρίς την ελευθερία σε αυτή τη γη δεν ζουν. Άλλο ένα σιδερακτικό γεγονός της ιστορίας της Επανάστασης είναι και ο θάνατος του Μάρκου Μπόρτσαρη στη μάχη του Καρπελισσίου τον Αύγουστο του 1823. Η Ελλάδα θρήνησε τον ανιδιοτελή και αγνό άντρα με τη σουλιώτικη ανδρεία και γενναιότητα. Ποίημα «Ο θάνατος του Μάρκου», απαγγέλει η μαθήτρια Δανάη Γαβρανίδου. Ο θάνατος του Μάρκου. Ονόθησε τραγούδαγες του Μάρκου το φιγούρι. Τι λέει τραγούδια, λιβερά και παραπονεμένα. Για σήκω πάνω Μάρκο μου, και μη βαριοκοιμάται. Και ο Βάλτος σε προσκύνησε, κι όλο το ξηρομέρι. Το μεσολόγιο απόμεινε, δεν φταίει να προσκυνήσει. Στεριά στο δενοκοιτοχής, για ράφης του πελάγου. Πέφτει τόπια σαν βροχή, οι βόβες, σαν χαλάζι. Και αυτά τα λιανοδούθηκα, σαν άμμο της θαλάσσης. Μια από τις ενδοξότερες επιχειρήσεις του ήταν η ναυμαρχία του Γέροντα τον Αύγουστο του 1824. Έρχεται όμως ένα θλιβερό γεγονός για να πληγώσει τις ελληνικές καρδιές και να γίνει μυρολόι που θα ακουστεί από άκρου εις άκρου στην ταλέπορη πατρίδα.
Στον Ψαρών την ολόμαυρη ράχη, περπατώντας η δόξα μονάχη, μελετά τα λαμπρά παλικάρια. Ψάλλει ο εθνικός μας ποιητής για να ψιθυρίσει όλη η Ελλάδα το τραγικό γεγονός της καταστροφής των Ψαρών. Τραγούδι των Ψαρών. Άνοιξε 1825. Οι επιτυχίες και αποτυχίες της Επανάστασης διαδέχονται η μια την άλλη. Στην Πελοπόννησο, ύστερα από έκκληση του Σουλτάνου για βοήθεια εναντίον των επαναστατημένων Ελλήνων, εμφανίζεται ο Αιγύπτιος Ιμπραήμ Πασάς με ασκέρια μέτρητο. Καταλαμβάνει τα φρούδια της Μεθόνης και της Κορώνης. Η κατάσταση είναι απελπιστική. Παρ' όλα αυτά, ο τολμηρός και φιλότιμος Παπαφλέσσας αποφασίζει να κινηθεί εναντίον του. Μπροστά στα μιλούνια του Ιμπραήμ όμως, αναγκάστηκε να υποχωρήσει στο ιστορικό Μανιάκι και εκεί με 300 άντρες να βρει ηρωικό θάνατο. Μετά τη μάχη ο Ιμπραήμ διατάσσει να τον στήσουν όρθιο στον κορμό ενός δέντρου. Και αφού τον θαύμασε, είπε προς τους αξιωματικούς του, αληθινά ήταν γενναίος άντρας. Ύστερα πλησίασε και φίλησε τον γενναίο ήρωα. Ποίημα Παπαφλέσσας. Απαγγέλει ο μαθητής Λεωνίδας Κάλε. Πλέσε η μάνα κάθεται, στον πόλιαν της τη ράχη. Το κοντοβούνι αρνάδεται και τα πουλιά ρωτάει. Πουλάκια μαϊδονάκια μου, μπούρσισε στον αέρα. Μην είδατε το στρατηγό, το Φλέσσα στη Μαδρίτη. Στα κοντοβούνια πέρασε και στα σου λεμοχώρια. Και παλικάρια μάζουνε, ολό κοντοβουνίσιους. Τα μάζοξε τα σύναρξε, τα μάμου 3.000. Καθούνε και ταρμίνεδε, στα μάνα, στα πατέρας. Εμπρός μωρέ παιδιά, στο Νιόκαστρο να πάμε. Να κάνουμε ένα πόλεμο με τους τρεβαρεπάδες. Και δεν σας πίσω μάλαμα, Φλέσσα να μην με πούνε. Και ραπιά τους έζωνε, 200.000. Άιντε παιδιά να πιάσουμε το έρημο Μανιάκι. Και αρχέψανε τον πόλεμο, απ' την αδειό στο βράδυ. Έβγα Φλέσσα προσκύνησε, μούλου σου το ασκέρι. Δεν σε φοβάμαι Πασά, στο νου μου δεν σε πάνω. Και με μήτα τιμούρχονται οι κολοκοτρονέοι. Και τα σπαθιά τραβήξανε και κάμα το γιουρούσι. Και πανταριά του ρίξανε, πικρή, τορνακωμένη. Το Φλέσσα τον σκότωσα μαζί με το κεφάλα. Όσοι είστε φίλοι κλάψετε, όσοι είστε πριν χαρείτε. Μεσολόγγι, η πυρηνική πόλη που τόσο πολλά πρόσφερε στον αγώνα του έθνους, ήταν το κέντρο της Επανάστασης της Δυτικής Ελλάδας. 1000 τραγούδια γράφτηκαν για να τραγουδήσουν τη γαληνεμένη θάλασσα του Μεσολογγιού, όπως τα ήσυχα νερά της τα παλικάρια έγραψαν τις πιο αθάνατες ηρωικές σελίδες της Μεγάλης Ανάστασης του γένους. Τέτοια πυρκαγιά ελευθεριάς και επαναστατικότητας δεν μπορούσαν οι προαιώνιοι δυνάστες να αφήσουν αναμένη. Έπρεπε να τις σβήσουν. Έτσι, ο Μεγκριώνης και Κιουταχής επιχειρούν 2 φοβερές πολιορκίες με σκοπό να λυγίσουν τα αγέροχα κορμιά των Μεσολογγιτών. Οι γενναίοι υπερασπιστές μάχονται με νύχια και με δόρια και αποκρούν κάθε λυσαλέα επίθεση του εχθρού. Καλοκαίρι 1825, η Επανάσταση χαροπαλεύει. Το Μεσολόγγι, αποκλεισμένο από στεριά και θάλασσα, δίνει μόνο και εγωίτητο στη στενή μάχη της αξιοπρέπειας. Μπάστα κρεμμένα Μεσολόγγι, είναι η φωνή όλου του έθνους. Τα βλέμματα ολόκληρου του γένους είναι στραμμένα προς την ηρωική πόλη. Οι γενναίοι αποκρούν όλες τις εφόδους που καθυλώνουν τα εχθρικά στρατεύματα για έναν ολόκληρο χρόνο. Αλλά ο μεγαλύτερος εχθρός των πολιορκημένων, η πείνα, λυγίζει το φρόνημα των γενναίων αγωνιστών. Οι κάτοικοι είχαν γίνει κινούμενοι σκελετοί. Η πείνα θερίζει περισσότερους από ότι ο αληθινός εχθρός. Ακόμα και τα πετούμενα, τα πουλιά, δύσκολα μπορούσαν να επιβιώσουν σε έναν έρημο τόπο. Ο εθνικός μας ποιητής, εμπνευσμένος από την τραγική κατάσταση της πόλης, γράφει από την απέναντι Ζάκυνθο.
άκρατη τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει. Λάλη πουλί, παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Στα μάτια η πείνα εμαύρισε, στα μάτια η μάνα πνέει. Στέκει ο σουλιώτης ο καλός, παράμερα και κλαίει. Έργο του φεύγει σκοτεινό, της εφογώ στο χέρι, όπου συμβούλιες βαρύ, κι ο γαρινός το ξέρει. Όπου συμβούλιες βαρύ, κι ο γαρινός το ξέρει. Τη νύχτα της 10ης προς 11 Απριλίου 1826 γίνεται η Μεγάλη Έξοδος. Μέσα στην πόλη ο γέροντας πρόκλητος Χρήστος Καψάλης, αφού συγκέντρωσε τους ασθενείς και ανήμωρους στη μεγάλη πυρηνικοδαποθήκη, έβαλε φωτιά στα βορειοβάραδα και όλοι χάθηκαν κάτω από τα ερήπια μαζί με δεκάδες εχθρούς. Η λάμψη σηκώθηκε μεγάλη. Σιζάκι το λένε την είδαμε. Όχι, την είδε ολάκερη η ανθρωπότητα και ταράχτηκε και το Μεσολόγγι καταπατήθηκε. Δεν έπεσε όμως. Το πήραν μαζί τους εκείνοι που γλίτωσαν και πιάσανε τα κορφοβούνια. Έγινε αθάνατο μαζί με το λαό του. Ποίημα το ταυλί του Καψάλη. Απαγγέλουν οι μαθήτριες Θεοδόρα Φαρμάκη και Ευγενία Κράχτη. Το ταυλί του Καψάλη, γέροντας με τους νους να πάνε την υποδούσα, το Μεσολόγγι απόμειναν. Ως τώρα τα φοβούσαν την έξοδο από τα τείχια του και έκαναν στους σταυρό τους. Ύστερα, σαν εχθρικά τεράπηκα τα σχέδια, ήταν σαν κύμα να χυμούν στις φλουδιές του, στα τείχια και σαν αγρίμια να πηδούν, να κρέμουν από τα νύχια. Τρέχουν κατά τη θάλασσα και σου πελάω την άκρη, μέσα στο πύργο που είχαν παγού τους ορκευμένοι. Ζουν μιας και στενοχωρώ οι αγριωμένοι. Κατεπισμένο του χορού είναι ο Καψάλης πρώτος. Τα άσπρα που το γέννησαν, ομοιάζει το κοσμί του και στην κορφή της πύργου μασιάζει το κεφαλί του. Κρατάει στο χέρι του Δαβίδ με φλόγα. Κάθε κρότος που έξω από τον πύργο ακούγεται, το χέρι εκεί ενωφαίνει. Μες στις μπαρούτες το σωρό και το χορό του σέρνει. Όξω από τον πύργο αλαλαμμός ήρθε ο οχτρός πλατώνει. Μες στις μπαρούτες το σωρό, το χέρι εκεί ο Σιμώνη. Το χέρι εκεί με το Δαβίδ, το χέρι του Καψάλη. Με μια αστράφτε και μπροστά σαν από μέση ζάλη. Τρικλίζει ο πύργος 3 φορές και μέσα στα μεσουράνια. Συνάβεται σαν συνεχό και φαίνει εκεί κουρμπάνια. Τους γέρους του Μεσολογιού και των οχτρών τα σχέδια, αυτή μεγάλη αλαλαμπή, λάβουν βουνά και σχέδια. Το βίντεο του μάχης με τον Συναράκοβα τον Νοέμβριο του 1826 ανέδειξε ένα μικρόσωμο και ασθενικό αλλά γενναίο και δραστήριο άντρα, τον Γιώργο Καραϊσκάκη, σαν τον ικανότερο στερεοελαδίτο αρχηγό. Ό,τι ήταν για το μωριά ο Κολοκοτρώνης, στάθηκε για τη Ρούμιλη ο Καραϊσκάκης. Είναι ορτητικός ως την αποκτιά. Υπήρξε ίσως τη μεγαλύτερη στρατιωτική ιδιοκτησία του 21. Άρρωστος αλλά ακαταπώνητος και γενναίος υψώθηκε σύμβολο λαιμονιάς και εκκλησίας. Ποίημα σε Γιώργο Καραϊσκάκη. Απαγγέλιο μαθητής Ανδρέας Βέσελα. Έχετε γεια, ψηλά βουνά και κρυσταλλιένιες βρύσες, χαράματα με τις δροσιές νύχτες με το φεκάρι. Κι εσείς μαύρα κρυπτόπουλα που τον εχθρό τρομάξατε. Αρρώστια δεν με πλάκωσα εκεί βγαίνω να πεθάνω. Κι αν πάρει πολύ το κορμί, πάλι η ψυχή απομένει. Μαύρο πουλάκι θα γίνω, μαύρο χιλιδονάκι. Να έρθω στο γλυκό χάραμα, να εδώ που πολεμάτε. Κι εσάς κολλάσει ο πόλεμος και έρθει το χνό φιγάρι. Πάλι την άρθω να σταθώ σε ένα κυβαρισάκι. Τα λίγα κρυπτόπουλα που στη γη να κλάψω. Μέσα στις νύχτες στην ερημιά, στον ύπνο που κοιμούνται, να ακούσουν οι μανάδες τους να τα μυρολογήσουν. Γεια είδες, η πύρα του Πασά, η πάψη το τραγούδι.
Είχε πηγιά ψηλά βουνά, τρεχούμενα ποτάμια. Αδέρφια να με θάψετε σε μια ψητήρα χούλα. Ακούω τα ειδόνια που έρχονται και φέρουν τον Απρίλη. Κι όταν από την Αγία Σοφιά, το Μέγα Μοναστήρι, έρχουνε μοσχολίβανα με το Χριστός Ανέστη, λευκό πουλάκι θα γίνω. Τι μπορεί να πετάξει. Η ναυμαχία του Ναυαρίνου τον Οκτώβριο του 1827, όπου οι μεγάλες ευρωπαϊκές δυνάμεις έσπασαν τη σιωπή τους και συμπαρατάχθηκαν δυναμικά στη μεγάλη επόθεση του έθνους μας, καταφέροντας κέριο πλήγμα στις δυνάμεις του Ιμπραήμ, θεωρήθηκε μεγάλο βήμα προς τον τερματισμό του αγώνα και την απελευθέρωση, όπου η Ελλάδα αναγνωρίστηκε ως αυτόνομη χώρα, έστω κάτω από την επικυριαρχία του Σουλτάνου. Σαν πρώτος κυβερνήτης του νεοσύστατου ελληνικού κράτους, εκλέχθηκε από την Εθνική Συνέλευση των Ελλήνων ο Μένος και Κυραίος, άλλοτε Υπουργός των Εξωτερικών της Ρωσίας, Ιωάννης Καποδίστριας. Ο Καποδίστριας βρέθηκε σε δύσκολη θέση και για να διοικήσει μια κατεστραμμένη χώρα, αναγκάστηκε να πάρει σκληρά και αυστηρά μέτρα. Αυτό δυσαρέστησε πολλούς και σε κάποια μέρη πήρε τη μορφή ανυπακοής και ανταρσίας. Έτσι, όταν φυλάκισε τον Πετρόβεη Μαυρομιχάλη στον Ναύπλιο, ο αδερφός του Πετρόβεη και ο γιος του δολοφόνησαν τον Καποδίστρια το πρωί της 27ης Σεπτεμβρίου 1831, όταν πήγαινε στην εκκλησία. Για να τερματίσουν την αναρχία που άρχισε μετά τη δολοφονία, οι προστάτηδες δυνάμεις όρισαν για βασιλιά της Ελλάδας το δευτερότοκο γιο του Βιλέγινα βασιλιά της Βαβαρίας Λουδοβίκου του Πρώτου, Όθωνα. Ο Όθωνας και η Αμαλία, αν και κατέβαλαν φιλότιμες προσπάθειες για την προκοπή της νέας τους πατρίδας, δυσκολεύτηκαν να καταλάβουν το χαρακτήρα του ελληνικού λαού και εγκατέλειψαν την Ελλάδα στις 12 Οκτωβρίου του 1862. Ανεξάρτητα όμως από όλα αυτά, η ελευθερία που τόσο αγάπησαν και έκαναν πράξη με τους αγώνες τους οι Έλληνες, απλώθηκε στο μεγαλύτερο κομμάτι της Ελλάδας και έρχεται ο Ορτανήσιος εθνικός μας ποιητής να τη μιμήσει με τον περίφημο ύμνο εις την ελευθερία. Ένας ύμνος που θυμίζει σε όλους μας και σε όλες τις κατοπινές κοινιές των Ελλήνων το μεγάλο καθήκον που πρέπει να έχουμε απέναντι σε όλους εκείνους που θυσιάστηκαν για τη ελευθερία της πατρίδας. Εδώ τελειώνει το χρονικό μας. Με το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος» εκφράστηκε η ασυμβίβαστη θέληση της γενιάς του 21. Το 21 που υπήρξε το μεγαλύτερο ιστορικό γεγονός του 19ου αιώνα. Πίσω από τους αγωνιστές του η κόλαση της σκλαβιάς. Μπροστά τους η πύρινη τάφρος. Δεν τους απόμεινε άλλο παρά να διαβούν και διάβηκαν. Τέλος, ένα σύγχρονο τραγούδι, όπου μια παρέα παλικαριών γλεντάει και τραγουδάει, φέρνοντας στη μνήμη τους στιγμές του 21. 10 παλικάρια. 10 παλικάρια στήσανε χορό, σου καράρισαν το φωνάκι. Πέφτουν τα τουβάρια από το χορό και από τις παινιές του Μιχαλάκη. Κι όλη νύχτα λέγανε τραγούδια για τη ελευθερία, κι όλη νύχτα κλαίγανε χορμόνα Παναγιά. Κι όλη νύχτα λέγανε τραγούδια για τη ελευθερία, κι όλη νύχτα κλαίγανε χορμόνα Παναγιά. Και το βράδυ βράδυ ήρθανε τα μας, Μάρκος Παπακάρης με Τσιτσάνι. Στήσαν τα μπουζούκια και ο Βαρναμάς με τον ταμπούρα του Μακρυγιάννη. Κι όλη νύχτα λέγανε τραγούδια για τη ελευθερία, κι όλη νύχτα κλαίγανε χορμόνα Παναγιά. Κι όλη νύχτα λέγανε τραγούδια για τη ελευθερία, κι όλη νύχτα κλαίγανε χορμόνα Παναγιά. Και έβαλα ένα μπόλι στο καριοφυλλό και ρίξα τη νύχτα να φωτίσει. Κι είπα να φωνάζει
Δεν θα κάνουμε διάλειμμα γιατί φοβάμαι ότι θα δημιουργηθεί ένα χάος. Δεν θα σας κρατήσουμε πολύ ακόμα. Εξάλλου το καλύτερο είναι πίσω. Έτσι ήθεστε να γίνεται για να η κούραση να είναι πιο γλυκιά.